Λεβάνση, είδαμε σε δεύτερο συνεχόμενο No Limits. Αρχίζεις να παίρνεις σιγά σιγά φόρα. Μόνο που αυτή τη φορά έπαιξες σε βασικό πρόγραμμα και όχι τελευταία στιγμή μια αντικατάσταση. Έχουμε δει πολλές φορές σε τέτοιο ρόλο. Πώς φάνηκε η εμπειρία καταρχήν, όλη η εμπειρία με την έννοια ότι προετοιμάστηκες για ένα αγώνα, ταξίδεψες, όλα αυτά. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ όμορφο. Έκανα αρκετή καλή προετοιμασία. Είχα χρόνο τώρα όπως είδατε. Εντάξει, δυνατός ο αντίβαλος. Καλός ο μέρος, πολύ καλός. Και αγωνιστικά νομίζω δώσαμε ό,τι μπορούσα. Και... Είσαι ευχαριστημένος? Δεν είμαι ευχαριστημένος ποτέ από κανένα αγώνα. Ποτέ δεν είμαι ευχαριστημένος από κανένα αγώνα. Πάντα θεωρώ ότι μπορώ πιο καλά. Εντάξει, έχασα. Είναι δεδομένο ότι ήσουν και αρκετά κιλά ελαφρύτερος σε αυτό το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά δεν είχες εκείνη τη σπίτα που είχες στη Θεσσαλονίκη. Παρότι εκεί δεν ήσουν προετοιμασμένος. Τι έγινε, αγχώθηκες με κάτι? Λοιπόν, καταρχάς, εντάξει, παίζει πολύ ρόλο, είχαμε 5 κιλά διαφορά. Αν και σε αυτή τη στιγμή προσπάθησα να ανέβω λίγο, 73 εγώ, 77 ο άλλος. Έχεις κατασταλάξει που θέλεις να πεις σε ποια κατηγορία τελικά? Εγώ πάντα ήθελα να παίξω στα 72, μέχρι τα 70-72, αλλά λόγω ότι δεν είχα αγώνες τόσους όσο τα ήθελα, αναγκαστικά όπου βρισκόταν ευκαιρίες, ας πούμε, μέχρι τα 77-80, έπαιζα αναγκαστικά για να με μάθει ο κόσμος και να αγωνιστώ. Από εδώ και πέρα νομίζω δεν πρέπει να παίξω στα βαριά, τόσα μεγάλη διαφορά. Μείνεις εκεί, δηλαδή στα 70-73 εκεί μέσα. 70-72, 73, εντάξει, ναι. τόσα κιλά. Μάλιστα. Έχεις βάλει κάποια φιλοδοξία, υπάρχουν αντίπαλοι που θέλεις να παίξεις? Το λέμε γιατί, σαν ο reservoir dog που σε λέμε, είσαι ένας άνθρωπος που είσαι πάντα εκεί και ίσως να είσαι και μοναδικός που έχει κληθεί τόσες πολλές φορές να παίξει χωρίς προετοιμασία, αμέσως για να καλύψεις δύσκολες καταστάσεις. Και το κάνεις πάντα και αυτοί οι αθλητές πάντα τραβούν και την προσοχή. Τώρα όμως πλέον σαν ένα βασικό πρόγραμμα. Εσύ τι σκέφτεσαι? Γιατί οι αθλητές οι υπόλοιποι έχουν πάρει τα φώτα τους και τους αγώνες τους. Τι αγώνες θέλεις, δηλαδή υπάρχουν αντίπαλοι που θέλεις? Όπως είπα, εγώ είναι η κατηγορία μου, θα παίξω μέχρι τα 70-72 κιλά. Είχα πει στην κυρία Μπουτάκου ότι θα ήθελα οπωσδήποτε να παίξω με το Stade of Revans. Μου έχει πει ότι στο επόμενο No Limits θα γίνει αυτός ο αγώνας. Γιατί κάνετε ματσάρα στη Θεσσαλονίκη. Ναι, ελπίζω να γίνει και θα δώσω το καλύτερο στον εαυτό, να αποδείξω ότι πραγματικά μπορώ πιο καλά να παίξω από ό,τι έπαιξα προηγούμενη φορά. Ένα αυτό, και το άλλο είναι, θα ήθελα πολύ και αυτό, έχω χάσει ένας στη Θεσσαλονίκη, ο Αρμάντα Νιλιάν. Πάλι η ίδια περίπτωση, Παρασκευή με τηλέφωνο για το Σάββατο, απροετοίμαστος. Και άλλο στυλ Σάντα, διαφορετικό, κάποιο πιασίματα, ρίξιματα κάτω, και εκεί έχασα και πιστεύω ότι θα ήθελα να παίξω και μαζί του. Ίσως δεν θέλω να ξεφύγεις πάλι ξανά από το K1 όμως, δηλαδή όχι, να προσφυλωθείς αυτό πια. Καλή συνέχεια ακόμα σε όλα. Καλά, ευχαριστώ πολύ.